στη Σμύρνη, η φιλοσοφία τους η μεγάλη ήταν ο πατριωτισμός που είχαν και η μουσική. Μέσα από τη μουσική βγάζαν τα πάντα. Τη μουσική δεν ήταν τόσο μαστόρη και τόσο πολύ σπουδαγμένη πάνω στη μουσική και στους δρόμους τους. Ο Γιώργος μου ήξερε 600 μπορούσε να σου κατεβάσει, γιατί η μουσική είναι απεριόριστη όσο πας ανεβαίνει. Αλλά κοίταξε να δεις, αν ξεκινήσεις από τον ντο, λες την κλίμακα με δύο τόνι, ημιτόνιο, τριστόνι, ημιτόνιο, ξέρω εγώ, και βγάζεις ντο, ρε, μη βάζω, λα, ζι, ντο, για να ξεκινήσεις από το σολ, να πεις σολ, λα, ζι, ντο, ρε, μη βάζω, πρέπει να βάλεις μια φαδίεση. Γιατί δεν βγαίνει, δεν γίνεται. Για να ξεκινήσεις από το ρε, πρέπει να βάλεις φα και ντο. Δηλαδή, ρε μη φα σολα σι ντο ρε, στο παίξω στο πιάνο να δεις. Λοιπόν, από που ξεκινάς, μπορεί να κάνεις και γίνεται, εν τω μεταξύ, ανακατεύονται τα πάντα, γίνεται τη τρελή, γίνεται, δεν είναι απλό. Λοιπόν, με τη μουσική, ζούσανε με τη μουσική, πώς να σου πω, ήτανε σαν φαΐ η μουσική και δεν την μπερδεύανε. Η μάνα μου έλεγε ότι εμείς, λέει, στη Σμύρνη, η μουσική που παίζανε οι Σμυρνοί ήτανε, λέει, σαν παπάδες στις εκκλησιές. Δηλαδή, δεν μπερδεύανε τα πράγματα. Δηλαδή, σεβόντουσαν, ας πούμε, πάνε σε ένα γάμο και τι σου λένε, παίξτε, λέει. Λέει, τι αγούνε, το ξέρετε, λέει, τούτη εδώ που την πατούμε, λέει, όλοι μέσα δεν άπουμε. Λέει, δεν μου λες, μήπως σας δεν νεκροθάφτες εδώ πέρα. Αυτό, λέει, τα παίξουμε στο γάμο. Λέει, γιατί, εμείς, λέει, δεν τα παίζουμε αυτά στο γάμο, τα παίζουμε στις απόκριες. Α, ο γέρος μου πάλι, με το που πήγε και πήρε ένα μαντολίνο και πήγε στο Πασαλιμάνι να παίξει, του λένε, παίξε, λέει, εκείνο, λέει, το βαρύ, το πολύ βαρύ, λέει. Λέει, πιο βαρύ. Λέει, μια παντρεμένη αγαπώ. Κι είναι βαρύ, λέει. Πώς δεν είναι, λέει, 4 τόνοι βάρος, λέει. Λοιπόν, ξέρεις τίποτα, λέει, δεν το παίζω. Την παντρεμένη, λέει, να την άφησαν εκεί που είναι. Το συνδύαζαν, δηλαδή, με την κάθε περίσταση τα ανάλογα τραγούδια. Παντρεμένη είναι, λέει, γυναίκα είναι. Άμα πας και τις τάξεις, τις πεις, μπορεί να την παίρνει. Ας τη γυναίκα, πας να χαλάσεις ένα σπίτι. Τι απαντρεμένη αγαπάς. Δηλαδή, λείψαν οι γυναίκες, δεν απαντρεμένη. Θα σου λέει να το πούμε. Να πούμε μια ζωντοχύρα αγαπώ. Που είναι χαλασμένο σπίτι της ζωντοχύρας και άμα σε άντρα να το φτιάξει. Να το φτιάξει. Είχανε ηθική, ρε παιδί μου, πάνω στο τραγούδι. Το είχανε ένα σεβασμό πάνω στο τραγούδι. Ένα μυστήριο πράγμα, ένα σεβασμό. Η μάνα μου όταν άκουγε, ας πούμε, κάποιο μινόρε, γιατί εδώ υπάρχει ένας άγραφος νόμος, ότι όλοι πρέπει να παίξουν μινόρε. Ποιο μινόρε όμως να παίξουν, αφού δεν έχει άλλο, μόνο το σμυρναϊκό είναι. Το είπα εγώ στο Παλάς για να βάλω τα πράγματα στη θέση τους τότε. Στο Παλάς και το έβγαλε η Λύρα, το έβγαλε CD. Αλλά επειδή έβαλα τα πράγματα στη θέση τους, τα πρώτα CD που λυθήκανε δεν το ξανάβγαλε. Γιατί, να σου πω γιατί. Γιατί υπάρχει το μινόρε του Λιώση, το μινόρε του Τσιτσάνη, το μινόρε του Μιτσάκη, το μινόρε του Ζαμπέτα. Ο καθένας όμως για να το βγάλει πνευματικά δικαιώματα να τα πάρει δικά του, του κάνε κάτι αλλαγές. Ναι, μα άμα το αλλάξει πάει. Λοιπόν, και ξεφύγανε από το Σμυρναϊκό και εγώ το είπα στο Παλάς όλο και να βάστηξε 12 λεπτά, 11 λεπτά και 37, λέει, δεύτερα, δεν ξέρω πόσο κράτησε. Και το βάλανε όλο, μετά δεν το ξαναβάλανε. Απλά πράγματα, δηλαδή όχι μπερδεμένα, γιατί ο άλλος για να το κάνει, ας πούμε, ότι είναι δικό του, λέει, ας πούμε, στην πόρτα του παράδεισου, να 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 να
τέτοια μέσα και το χαλάνε, ενώ το βιντεοίκο είναι δωρικό, είναι απλό. Θέλετε να μας το πείτε? Όπα, στην πόρτα του παράδεισου θα κάτσω να νημένω. Θα κάτσω να νημένω. Συγκινήστε. Κι αν δεν σ' αφήσουν, ναι, να μπεις, μη δε κι εγώ δεν μένω. Όταν ήρθαν εδώ, μωρή κουτσή, μωρή στραβή, μωρή ξεμυαλισμένη, μωρή ξεκολιάρα, μωρή πουτά, αυτά ήταν τα τραγούδια, αυτά ήταν τα τραγούδια. Οι Σμύρνοι που ήρθανε, τη γυναίκα την ανεβάζουνε, δηλαδή σου λέει οι γυναίκες μας γεννήσανε. Λοιπόν, την ανεβάζανε, ο Γιώργος το Μανέ που είπε στη μάνα μου να πει τότε ήταν να δεις. Δοξάζω την τύχη μου που σ' αγαπώ. Κοίτα αμέσως πόσο, δηλαδή δεν ανεβάζεις μόνο τη γυναίκα, ανεβαίνεις και εσύ, ας πούμε. Δοξάζω την τύχη μου που σ' αγαπώ. Φαντάσου τώρα τι γυναίκα μπαίνει να ήταν αυτή, ας πούμε. Δεν τη λες πια κολλιά, δεν τη λες εγώ. Ο άλλος λέει, μικρές ελπίδες μου δινές, μα βάσανα μεγάλα. Πες μου το πως θα μ' αγαπάς και ας υποφέρω κι άλλα. Αυτά δεν τα θέλανε, αυτά θέλανε άλλα τραγούδια. Αυτά θέλανε βρεσί στράτο αχιλά, ανάψε μας το λουλά. Κάπως έτσι. Γι' αυτό ο γέρος μου έλεγε, αργυλέ μου πενεμένε, πού είναι τα νιάτα μας καημένε. Μαύρα τα μάτια μ' αγαπώ. Δηλαδή, σε οτιδήποτε θέμα έβαζε, έβαζε μέσα και τη γυναίκα. Δεν γινότανε. Γιατί έλεγε ότι είναι το σμυρναίικο το κόλπο αυτό, ότι ένας άντρας από τη μια και μια γυναίκα από την άλλη είναι ολόκληρος ο κόσμος. Πάει, τέλειωσε. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Άμα τραγουδάς αυτούς, μια γυναίκα από εδώ και ένα άντρα από εκεί, είσαι μέσα σε όλο τον κόσμο. Λοιπόν, αργυλέ μου πενεμένε, πού τα για τα μασκαμένε, μαύρα τα μάτια πάντα. Κατάλαβε. Αμέσως τη γυναίκα έβαλε.